Μεγάλη μας χαρά, γυναικεία ονόματα, για πρώτη φορά ένα τραγούδι που μιλάει για τις κακοποιημένες γυναίκες, με την ηθοποιό την Μαριάννα την Καστανία, είναι γνωστή την τραγουδίστρια την Νάντια Καραγιάννη, σε σύνθεση του Δημήτρη Γαϊτάνη και με πολλούς αγαπημένους φίλους. Πριν πάμε όμως στο τραγούδι, να μας πει δύο λόγια ο κύριος Λεγκάκης, γνωστός συγγραφέας και κοινωνιολόγος, αναφορικά με το πώς η τέχνη μπορεί να βοηθήσει να συμβάλλει σε αυτές τις δύσκολες εποχές και όλα αυτά τα γεγονότα που έχουμε ακούσει και έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Βαγγέλη μου, μόνο η τέχνη μπορεί. Έχει αποδειχθεί ότι έχει αποτύχει παταγωδώς και η πολιτική και η διπλωματία και η ακαδημαϊκή επιστήμη, ο χώρος και όλα αυτά τα πράγματα. Μόνο η τέχνη μπορούσε από αρχαιοτάτων χρόνων μέχρι και σήμερα να θεραπεύσει. Ούτε καν η ιατρική. Η ιατρική έρχεται αφού έχεις πάθει μια αρρώστια. Η τέχνη μπορεί να προλάβει και να θεραπεύσει πριν εκδηλωθεί η ασθένεια αυτή. Γι' αυτό και τα αρχαία θέατρα των Ελλήνων ήταν μέσα σε ασκληπιεία. Ήταν ενταγμένα δηλαδή μέσα σε μια ευρύτερη θεραπευτική αγωγή που έπαιρνες. Δεν πήγαινες δηλαδή στο θέατρο για να χειροκροτήσει, να συμμετείχες μέσα στο δράμα. Η κάθαρση γινόταν και μέσα σου. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι μιλάμε σε μια χώρα η οποία έχει εξισώσει τα δύο φύλλα από αρχαιότατο χρόνο. Μην σκέψω δηλαδή ότι οι θεοί μας ήταν 6 γυναίκες, 6 άντρες. Άρα λοιπόν δεν υπήρχε μια τέτοια προκατάληψη που σήμερα ακόμα υπάρχουν χώρες στον πλανήτη Γη και κράτη, δυστυχώς περιοχές, που η γυναίκα είναι σε πολύ δεύτερη και τρίτη θέση. Υπάρχουν θρησκείες που αυτό το επιβάλλουν, αυτό το βλέπουν έτσι και να είναι ως σωστό. Ενώ φαντάσου λοιπόν ότι η αρχαία ελληνική κοσμοθέαση είχε σε ίδια θέση τον άντρα και τη γυναίκα 6 θεές, 6 θεοί, 6 θεένες. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι και οι μούσες, οι κατεξοχήν θεραπεύτριες των τεχνών ήταν όλες γυναίκες. Όλων των τεχνών. Όχι μόνο του θεάτρου ή της μουσικής. Της ιστορίας, δηλαδή αν δεν δεις με θηλυκή ματιά την ιστορία, δεν θα την καταλάβεις ποτέ. Και δυστυχώς τα τελευταία χρόνια η ιστορία γράφεται από άντρες. Ιστορικούς εννοώ. Από εκεί και πέρα, αυτό που έκανε η φίλη μου η Μαριάννα, την οποία τη στηρίζω και την αγαπώ και το ξέρει και την αγαπάω γιατί είναι τρελή καριώτισσα. Εγώ τους αγαπάω τους τρελούς γιατί οι τρελοί έχουν πάει τον πλανήτη αυτόν μπροστά, όχι λογική. Καλό. Την αγαπάω και τη στηρίζω γιατί αυτό που έκανε η Μαριάννα θα έπρεπε να το έχει κάνει ένα υπουργείο, 5 υπουργεία μαζί. 5 τηλεοράσεις μαζί, 5 κανάλια μαζί, 5 οργανισμοί μαζί. Και μπράβο και στα άλλα τα παιδιά που την πλαισίωσαν να το κάνει αυτό. Και θα πρέπει να γίνει και αυτό το τραγούδι θα πρέπει να παίζεται δωρεάν στην τηλεόραση, όπως κάποια άλλα κοινωνικά σποτ. Μήπως επιτέλους αφυπνιστούμε και καταλάβουμε τι είναι αυτό που συμβαίνει αυτόν τον καιρό. Αυτόν τον καιρό αυτό που συμβαίνει είναι η κακοποίηση. Και η κακοποίηση δεν είναι μόνο η σωματική. Οι γυναίκες δεν έχουν καταλάβει και κάποιοι άνθρωποι, όλοι οι άνθρωποι και ίσως και άντρες, δεν έχουν καταλάβει ότι η κακοποίηση μπορεί να είναι και λεκτική. Μπορεί να μην υπάρχει χειρονομία στην κακοποίηση, αλλά μπορεί να υπάρχει κακοποίηση συμπεριφοράς. Μπορεί να υπάρχει κακοποίηση από το δάσκαλο προς τα παιδιά. Η σκέψη του, η θέση του, η στάση σώματος. Όλα αυτά μετράνε, το ντύσιμο, το πώς θα συμπεριφερθείς απέναντι στον άλλον ή στην άλλη. Όλα αυτά είναι μορφές κακοποίησης. Γι' αυτό θα μιλήσουμε πολύ τον επόμενο αιώνα. Χαίρομαι που η φίλη μου η Μαριάννα είναι πρωτοπόρος και μπαίνει μπροστά σε αυτό και κάνει αυτό που κάνει. Και το κάνει έτσι όπως το κάνει και εγώ ξέρω με τι κόπο και τι αγωνία το κάνανε αυτό τα παιδιά, γιατί από την αρχή μου μίλαγε για το εγχείρημα. Μακάρι οι θεοί της Ελλάδος να την έχουν καλά και να την βοηθήσουν. Οι 6 θέενες τουλάχιστον θα συμπλέψουν μαζί της. Πάμε να δούμε τους άλλους 6 τώρα. Την Αθηνά την έχω σίγουρη. Ναι, να δούμε τώρα οι άλλοι τι θα πούνε. Γιατί αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία να καταλάβουμε είναι ότι εάν σηκώσουμε την τέχνη λίγο ψηλότερα, ανεβάσουμε την τέχνη, την πάμε σε υψηλότερα επίπεδα και πατώματα, η τέχνη μπορεί να μας σώσει. Εδώ λοιπόν έρχεται το όλο ερώτημα, γιατί βλέπεις τι διαστάσεις μπορεί να πάρει η κουβέντα και μπορεί να μιλάμε πάρα πολλές ώρες,
Θέλει η πολιτεία να σώσει τους πολίτες της, όταν τους έχει κάνει υποχείρια ή υποκείμενα, και όχι πολίτες, γιατί δεν είναι πολίτες. Πολίτες είναι πολύ σημαντικό πράγμα, να είσαι πολίτης. Καταρχήν, στην αρχαιότητα, αν δεν ήσουν ο πολίτης, δεν μπορούσε να γίνει πολίτης. Γι' αυτό και τα στοιχεία είναι πολύ κοντά. Σήμερα εδώ πέρα έχουμε ανθρώπους που γίνονται μέχρι και υπουργοί και να μου και πάει στρατό, λέω εγώ τώρα, και κάποια άλλα πράγματα. Αλλά είναι πολύ σημαντικό πράγμα να είσαι πολίτης, να έχεις τις υποχρεώσεις του πολίτη για να αποκτήσει και τα δικαιώματα του πολίτου. Έτσι. Θέλει η πολιτεία τέτοιους πολίτες. Έξυπνους, καταρτισμένους, ευαίσθητους, γνώστες των πραγμάτων, ό,τι συμβαίνει, και να έχουν και ψήφο κάθε μέρα παντού, όπου δει και όπου υπάρχει θέμα. Όχι μόνο κάθε 4 χρόνια και αν και εφόσον. Έτσι. Μάλλον δεν θέλει. Αν ήθελε, θα φρόντιζε το τραγούδι, θα φρόντιζε την ποίηση, θα φρόντιζε το θέατρο, τα εικαστικά, τη λειτουργική, θα τα φρόντιζε όλα αυτά. Και είμαστε σε μια χώρα των τεχνών που δεν παίρνουν σύνταξη οι καλλιτέχνες πια, ή αυτά που παίρνουν είναι αστεία πράγματα. Είμαστε σε μια χώρα τεχνών που τα μουσεία θεάτρου ψάχνουν να τα βρει ένα από εδώ και ένα από εκεί. Θα έπρεπε κάθε πόλη να έχει δικό της μουσείο θεάτρου, μουσείο κινηματογράφου, κινηματογραφικές λέξεις, θεατρικές λέξεις. Βρίσκεις παντού παιδιά να κάνουν πράγματα, να ασχολούνται με την τέχνη από μόνα τους. Από μόνα τους, έτσι. Από ένα ελληνικό DNA, ένα ένστικτο ελληνικό που πατάει με το ένα ποδάρι στην Επίδαυρο και στη Δοδόνη, και το άλλο ποδάρι βρίσκεται στον Όλυμπο και κοιτάει τα ουράνια και ονειρεύεται. Νεολαία, μιλάω σήμερα, αυτόν τον καιρό, νεολαία που ονειρεύεται. Σημασία έχει λοιπόν πού στρέφεις το κεφάλι σου, πού στρέφεις τα μάτια σου. Τα στρέφεις προς το καλό, προς την τέχνη, προς την αγάπη, προς το να βοηθήσεις τον συνάνθρωπό σου, ή κάνεις ένα δελτίο ειδήσεων μόνο με φόνους και δολοφονίες και βγαίνει μια μαυρίλα στο τέλος, 8,5 ώρα έχουν μαυρίσει όλοι και είναι έτοιμοι να αυτοκτονήσουν. Τελικά βλέπεις εκεί που κοιτάς. Ναι. Διαλέγεις και παίρνεις. Γιατί οι Ινδιάνοι έχουν μια πολύ ωραία παροιμία που λένε ποιος λύκος τελικά νικάει μέσα σου. Υπάρχει πολλούς λύκους που παλεύουν να σε ξεσκίσουν μέσα σου. Ο λύκος που εκτρέφεις. Στο πού δίνεις δύναμη, στο πού δίνεις έμφαση. Έτσι. Αυτά είναι όλα κατευθυνόμενα. Εγώ είναι γνωστό ότι τα έχω καταγγείλει όλα αυτά τα πράγματα. Απέχω. Δεν απορώ. Μακάρι τα νέα παιδιά να πάνε πάλι για άλλη μια φορά τον κόσμο, να τσουλήσουν λίγο αυτό τον ήλιο λίγο παραπάνω. Μακάρι, και είναι και ευθύνη δικιά σας, των δημοσιογράφων, των συναδέλφων μου, που είναι νέοι άνθρωποι, να καταλάβουν να μην μπουν στο κατεστημένο, στην καθεστική δημοσιογραφία, αλλά να μπουν στην άλλη πλευρά της δημοσιογραφίας, σε αυτή που είναι η δουλειά της, να ελέγχει την εξουσία και όχι να είναι το γραφείο τύπου της εξουσίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ Γιώργο. Τα είπες όλα. Εγώ τι θα πω. Να έρθουν και οι υπόλοιποι συντελεστές. Ναι, εγώ θα ήθελα να πω ότι η ζωή, η φύση, η αγάπη, η ελπίδα, η ειρήνη, η γυναίκα είναι γένους θηλυκού. Οπότε γυναικεία ονόματα. Είναι όλες αυτές οι γυναίκες. Στο τραγούδι είναι μόνο 12. Μ' αρέσει ο αριθμός, 12. Αλλά είναι εκατομμύρια οι γυναίκες. Το τραγούδι αυτό που έγραψα ήταν απόρρια ψυχικής οδύνης για όλες τις γυναίκες που έχουν υποστεί καταστάσεις ασχημοσύνης και πράξεις βίας. Ευχαριστώ πάνω απ' όλα τον Δημήτρη τον Γαϊτάνη που έτυχε να τον γνωρίσω, να είναι αυτός εκεί κάτω. Γεια σου Δημήτρη. Που έχει γράψει τη μουσική. Που έχει γράψει τη μουσική μέσα σε ένα βράδυ, έτσι, μια φλασιά. Τον πήρα τηλέφωνο, του λέω έχω γράψει αυτό, δες το. Μετά από μισή ώρα μου λέει οκ, εγώ έχω γράψει τη μουσική. Δεν το πίστευα. Ήταν πολύ καλό, πολύ καλό. Ευχαριστώ τον Λεωνάρδο, ευχαριστώ την Άντια που της άρεσε όλο αυτό και εκεί ήταν ένα φλας δικό μου διαίσθηση να βάλω δεύτερη φωνή την Άντια την Καραγιάννη, η οποία και την αγαπώ, είναι ένα ευαίσθητο πλάσμα, έχει και εκείνη τα δικά της σε εισαγωγικά βιώματα γύρω από τη βία, πάλι σε εισαγωγικά, γιατί όλες οι ωραίες γυναίκες, οι καλλιτέχνηδες, λίγο πολύ
Έχουμε τα δικά μας. Τα μηνύματα που θέλετε να περάσετε από το τραγούδι σας. Τα μηνύματα είναι πάνω απ' όλα το σεβασμό που της αφαίρεσαν, της γυναίκας, τα φτερά που της έκοψαν, το σεβασμό, όλο αυτό που έχει φτάσει η γυναίκα να μην ξέρει πραγματικά ποιος είναι ο διπλανός της, ο σύντροφός της. Αυτό με ενοχλεί αφάνταστα στη σημερινή εποχή, δεν ξέρω αν ήταν και σε άλλες εποχές. Της αρνήθηκαν τη ζωή για όσες τελικά δολοφονήθηκαν. Και να πούμε ότι το τραγούδι θα ταξιδέψει σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό σε φεστιβάλ. Μπορείς να μας αναφέρεις? Πρώτα απ' όλα τον Οκτώβρη, αν θυμάμαι καλά, έτσι Λεωνάρδο μου, θα ξεκινήσει το φεστιβάλ της κινηματογραφικής λέσχης του Παύλου Παρασχάκη, με έναρξη του φεστιβάλ το τραγούδι αυτό, καλά τα λέω, ναι, ονόματα γυναικών. Και ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους συντελεστές, ευχαριστώ πες μου την εταιρεία, όλη την παραγωγή που έγινε. Θα τα πει ο ίδιος. Θα τα πεις εσύ. Θα τα πεις εσύ. Τέλεια, τέλεια. Εγώ θέλω να στείλω ένα μήνυμα για κάθε γυναίκα, ένα μήνυμα για την κοινωνική διαφθορά, για την ηθική κατάπτωση και τον εκφυλισμό που δυστυχώς βιώνουμε το 2021. Τέλεια. Μας πεις δύο λόγια? Ναι, φυσικά. Έχεις αναλάβει να πούμε την παραγωγή και την σκηνοθεσία του βίντεο κλιπ? Έχουμε αναλάβει την παραγωγή, τη σκηνοθεσία, το μοντάζ και τα εφέ. Εκ των οποίων η παραγωγή είναι συμπαραγωγή με τη Μαριάννα Καστανία και το PL Entertainment Πλιάδες. Καθώς και την Μιτσάρας Μπέκο Stories Productions του Δημήτρη του Γαϊτάνη, και η παραγωγή μας, η οποία είναι η μεγάλη τα τελευταία 17 χρόνια, λέγεται Alien Picture Studio. Την φτιάξαμε μαζί με τον Ανέστη Δαλέζη και εγώ, και το Alien είναι τα αρχικά μας, είναι Ανέστης Νι Λεωνάρντο. Όχι από το εξωγήινι. Όχι, εκεί πάει. Θα μπορούσε να ήμασταν εξωγήινοι. Θα μπορούσαμε να είμαστε και εξωγήινοι, είναι το σήμα της, το λογότυπο της παραγωγής. Έχουμε κάνει αρκετές παραγωγές, έχουμε κάνει παραγωγές, ονόματα θα αναφέρω, δεν θα αναφέρω έργα. Έχουμε κάνει παραγωγές από τον Λάκη Παπαδόπουλο το 2013 και τον Βασίλη Παπακοσταντίνου, μέχρι τις μέρες μας που έχουμε φτάσει στον Δημήτρη Κολάτα και σήμερα στη Μαριάννα Καστανία. Ευχαριστώ παιδιά, τιμή μου. Να είμαστε καλά. Νάντια μου, γλυκιά μου, για έλα από εδώ. Να πάει καλά. Γιατί για σένα δεν είπα τίποτα, αλλά απλώς και μία λέξη θα πω. Η Νάντια Καραγιά είναι κολόνα. Είναι κολόνα του λαϊκού τραγουδιού. Με την ευρεία έννοια όμως, γιατί ασχολούμαι και με την παράδοση που είναι το άπαν, κατ' εμέ. Είναι κύον. Κύον έχει το κι της κίνησης, του ελιγμού, το ανεβαίνω προς τα πάνω. Πυλώνας. Και πώς έγινε αυτή η συνεργασία με την Μαριάννα? Με τη Μαριάννα καταρχήν γνωριζόμαστε πάρα πολύ. Ναι. Και δεν είχαμε συναντηθεί. Στην ωραία Ελλάδα. Για καφέ. Ναι, ήρθαμε εδώ και μου εξήγησε το τραγούδι και της λέω βεβαίως. Ό,τι θέλεις, εγώ είμαι κοντά σου. Άκουσα το τραγούδι, μου το έστειλε, όντως ήταν πάρα πολύ ωραίο, πολύ ξεχωριστό, και το θέμα που αφορά εμάς τις γυναίκες που έχουμε έτσι έναν υποδέστερο ρόλο, ας πούμε, ακόμα και στις σημερινές κοινωνίες, και πιστεύω ότι αυτό θα έπρεπε να έχει αλλάξει. Το προσπαθήσουμε όλοι μαζί, και τους άντρες τους αγαπάμε και θέλουμε να είναι κοντά μας και να μας βοηθάνε σε αυτό. Ναι. Αλλά τώρα, ναι, το τραγούδι αυτό, πώς το έχεις ονομάσει? Γυναικεία ονόματα. Ναι, γυναικεία ονόματα. Ονόματα γυναικεία. Ναι. Που είναι για τις... Κοίταξε τώρα, οι καλλιτέχνες
ήρθε και συμμετείχε σε μια δουλειά που δεν ξέρει το τίτλο καν. Τώρα τον ακούω. Όχι, το ξέρω. Άλλο θέλω να πω. Το ξέρω, αλλά κόλλει στο μυαλό μου. Ασχολούμαι με πολλά πράγματα. Άλλο θέλω να πω. Δεν ενδιαφέρει αυτό, δεν ενδιαφέρει αυτό το πράγμα, καταλαβαίνεις. Αλλά η ουσία του Δηλαδή να γίνει ένα σταμάτημα πια. Η βία να σταματήσει και στη θέση της βίας να έρθει αγάπη, να έρθει σεβασμός. Μπορεί οι περισσότεροι άνθρωποι σε αυτόν τον πλανήτη Γη να μην έχουν κατορθώσει να αγαπιούνται μεταξύ τους, αλλά τουλάχιστον πρέπει να σέβονται ο ένας τον άλλον. Και για να Αυτό κλείσουμε, πρέπει να κάνω μια ερώτηση, βεβαίως. ότι σίγουρα κατά την άποψή μου, δεν ξέρω Γιώργο Μαριάννα, ξεκινάει από το οικογενειακό περιβάλλον. Έχω την εντύπωση. Δηλαδή όσο πιο χαμηλού level, ας πούμε, είναι εκεί που μεγαλώνουμε, έτσι δεν μπορούμε να λύσουμε πάρα πολλά θέματα τέτοια εσωτερικά. Τα αγόρια με τα κορίτσια, πώς θα μεγαλώνει η μητέρα, ο πατέρας, πώς θα λένε, πες μου τα παιδικά σου λόγια για να σου πω ποιος θα γίνεις εσύ αύριο. Όταν βιώνουν μια επικριτική συμπεριφορά και καταπίεση πάρα πολύ. Μετά στο ακριβώς. Και νομίζω δηλαδή ότι οι άνθρωποι αυτοί νιώθουν υποδέστεροι μέσα στην κοινωνία και στην οικογένεια και έχουν, κατά την άποψή μου, τρομερά αποθυμένα στην πορεία, που τα βγάζουν με έναν τρόπο τέτοιο, ας πούμε, απαράδεκτο, ας πούμε. Και με τη λεκτική τη βία και με τη σωματική τη βία και με όλες. Θεωρείτε είναι αφορμή του τραγούδι αυτό που έχει κοινωνικά μηνύματα και άλλοι καλλιτέχνες και ηθοποιοί και τραγουδιστές να παίρνουν κοινωνικά μηνύματα μέσα από τις δουλειές σας, τις δουλειές τους? Πάντα ο καλλιτέχνης νομίζω περνάει, εκτός από το συναίσθημα, τον έρωτα, το πάθος, την αγάπη κτλ. Σίγουρα πρέπει κατά εποχές να περνάει και όλα τα κοινωνικά μηνύματα. Και το τελευταίο καιρό, τουλάχιστον δεν ξέρω, μπορεί και παλιότερα να γινόταν αυτά, αλλά δεν ήταν η πληροφόρηση τόσο μεγάλη και δεν τα μαθαίναμε. Αλλά τα τελευταία χρόνια είναι φοβερό αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Υπήρχε η θανατική σιωπή, έτσι την έχω ονομάσει. Θανατική σιωπή. Ναι, δεν μιλούσαν οι άνθρωποι. Πρέπει να αρχίσουν να τα λένε. Και επίσης ξέρεις ότι ακόμα έχουμε ταμπού οι άνθρωποι το να πούμε ότι, δηλαδή, συμβαίνει κάτι μέσα στο σπίτι μας, ο σύζυγος με τη σύζυγο, προς τα παιδιά κτλ. Δεν πάνε σε έναν ειδικό, να πάνε στον ψυχολόγο, στον ψυχίατρο. Αυτό είναι η πρόληψη. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι υπάρχει τέτοιο θέμα, τέτοιο πρόβλημα, ας πούμε, πρέπει να πας, είναι ταμπού να πεις ότι εγώ θα πάω νομίζω ότι είσαι τρελός. Τελικά η ηθική δεν είναι επιλογή μόνο. Είναι αναγκαιότητα στην κοινωνία, στους ανθρώπους. Δεν γίνεται. Και ο ηθοποιός ποιεί ήθος. Αυτό, άστο. Αυτό είναι το κανονικό. Αλλά και όσοι αποκτούν εξουσία, δεν ξέρω, αρκετοί, όχι όλοι, έτσι, εγώ δεν είμαι υπέρ της ισοπαίδωσης γενικότερα. Όχι βέβαια. Υπάρχουν και καλοί και κακοί και μέτροι. Πολλοί όμως εκμεταλλεύονται αυτή την άσκηση εξουσίας. Δώσε εξουσία σε κάποιον για να και στον χώρο του δικό μου του τραγουδιού εννοείται και στον χώρο της υποκριτικής του. Και σε όλα τα επαγγέλματα που είναι μέσα γυναίκες. Δηλαδή, λίγο σεβασμός, ρε παιδί μου, εντάξει. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Απλά να ακούσουμε το τραγούδι. Βεβαίως, το οποίο είναι εξαιρετικό. Θα ακούσουμε το τραγούδι, εγώ θέλω να προσθέσω κάτι. Κι αν μου το επιτρέψει και ο Δημήτρης ο Γαϊτάνης. Ο Δημήτρης να μιλήσει. Δημήτρη, γιατί είσαι εκεί κάτω? Θα πρέπει και ο Δημήτρης να μιλήσει. Δημητρό. Να μας πεις το λάμινο, ρε. Πες και εσύ δύο κουβέντες. Εγώ να πω ότι... Ωραία. Εγώ αυτό που έχω να πω, γιατί δεν ξέρει η Μαριάννα τώρα που καλεί ρωστικά σήμερα. Ναι, αυτό είπα. Να πω και εγώ ένα μυστικό, αν μου το επιτρέψεις. Ναι. Πες εσύ πρώτα και θα πάω μετά. Εγώ τη Μαριάννα τη γνώρισα σε μια εκδήλωση. Στο Δημήτρη Κολάτο. Στο Δημήτρη Κολάτο που παρουσίαζε το βιβλίο. Ναι. Ήμουν και εγώ εκεί. Στο Μαγεμένο δηλαδή. Έχει γίνει δύο φορές. Ήμουν και δύο φορές. Τη δεύτερη έκανε και μουσική επιμέλεια. Και μάλιστα τη δεύτερη φορά με ένα κοινό γνωστό εκεί πέρα με τη Μαριάννα, εγώ την είχαμε με τη Μαριάννα. Πήγαμε να φάμε κάτι σε ένα μαγαζί εκεί πέρα δίπλα. Και επειδή κάτι λέγαμε να κάνουμε τον άνθρωπο, που λέω αυτή θέλω να συνεργαστώ. Λέω, κανόνισε να γνωριστούμε. Και γνωριστήκαμε και πριν το τόπο, αλλάξαμε τηλέφωνα και τα λοιπά. Μιλήσαμε κανένα δύο φορές, μου λέει Δημήτρη διστακτικά, δεν ξέρω εγώ τι. Έχω κάτι στιχάκια, δεν είμαι στιχουργός, καλά τη λέω. Φίλτα μου, και να μου τραγουδήσουνε,
θα σου το κάνω. Και θέλω να πω κάτι, γιατί δεν είναι στιχουργός. Όχι, δεν είμαι στιχουργός, παιδιά, απλά γράφω. Επειδή τον πάντων έχω γράψει δύο βιβλία, αλλά δεν έχω ότι ο στίχος για να μελοποιηθεί και να είναι καλό αυτό το πράγμα που θα πει, γιατί τα πάντα μελοποιούνται, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι και καλά, πρέπει να έχει συγκεκριμένες ροές. Υπάρχουν κάποιοι τύποι, ας πούμε, που γίνονται ροές, είναι αυτό που λέμε φασόν. Η συγκεκριμένη κυρία φτιάχνει δικές της ροές. Δηλαδή έχει ροές που δεν τις έχω δει αλλού και αυτό που συναντήσει σαν μια γυναίκα και άλλη. Φτιάχνουν δικές ροές που τραγουδιούνται, αλλά δηλαδή αυτό είναι για μένα τέχνη. Είναι από το Ικάριο Πέλαγος. Ενώ δεν είναι στην εποχή που δεν το έχουν αυτό. Και όπως είπε η Μαριάννα, έπαιρνε στη μουσική συνέντευξη, στη μουσική σε ένα βράδυ. Τίποτα, με το που το είδα, εγώ θα προγραμματιστεί, θα μου τραγουδήσει, θα μου πει θα με γράψει και θα είμαι έτσι. Πού ήταν ακριβώς το θέλω. Με το που τον είδα, το στίχο, διάβασα την πρώτη αυτή, δεύτερη, ναι, λέω αυτό θα πάει, το αμέσως. Αυτό το γράψω στο μυαλό μου, πήρε και το γρανό μου κιθάριστη. Με τη μία βγήκαν αυτό, σε μισή ωρίτσα όπως λέει. Στο στέλνω. Λοιπόν, σε ένα φωνητικό πρόκειτο. Και συνεργασία, έτσι. Ήδη. Μα όχι, το δεύτερο είναι η γραφτή. Το έχω για την Άντια. Εντάξει, τώρα το μαθαίνει. Το έχω για σένα, αγάπη μου. Και σε αυτό το σημείο θα κάνω και εγώ ένα μικρό. Να πω, συγγνώμη, να πω κάτι πριν. Πες, ναι. Ωστόσο βγήκε το τραγούδι, είπαμε να κάνουμε και ένα βίντεο κλιπ να βγει έτσι πιο μπαμπά. Κανονίζουμε το βίντεο κλιπ, ωραία, αφού πήραμε το υλικό στο τέλος, κάνουμε το βλέπω στο σπίτι, ξέρω, λέω ρε παιδιά. Αυτό γίνεται Το βίντεο κλιπ το έχουμε, δεν υπάρχει περίπτωση, αλλά το κάνει μια μικρού μήκους ταινία, οπότε πλέον ξεφύγαμε από το τραγούδι και είναι μια μικρού μήκους ταινία 8 λεπτών, χωρίς τα γράμματα, όπου εξιστορεί όλα αυτά. Δηλαδή έχεις 4 λεπτά να σε βάλεις να σε προδιαθέσει να ακούσεις τι θέλει να σου πει το τραγούδι. Για μένα, εγώ τουλάχιστον έτσι το είδα. Σήμερα τονίζομαι και το πρώτο μοντάζ. Το πρώτο μοντάζ, αυτό θέλω να πω εγώ και μου δίνει τώρα το βήμα. Να πω και θέλω να κάνω ένα πολύ μικρό spoiler για το πιο πολύ για το θεατή και να τον κινήσουμε ότι η Μαριάννα και η Νάντια είναι αυτό που είπε πριν ο Γιώργος, είναι στυλοβάτες και κολόνες με όλη την κυριολεξία. Για το συγκεκριμένο κομμάτι και οι δύο ποιούν ήθος και είναι ακριβώς και μεταφορικά και κυριολεκτικά κολόνες. Πιστεύω να πω κάτι σε αυτό που λέει, καταφέραμε με τον Λεωνάρντο και στη σκηνοθετικά αλλά και στο μοντάζ, γιατί εκεί είναι το ζουμί, να το δείξουμε κιόλας αυτό. Φαίνεται όταν θα έρθει η ώρα να το δείτε, θα το καταλάβετε. Όταν το δείτε, θα το καταλάβετε. Κάποια στιγμή μου λέγεται κολόνες. Είμαστε κολόνες. Γιατί μια κολόνα. Και είμαστε στις κολόνες. Δεν είναι μια κολόνα την άλλη. Δηλαδή και αυτό περνάει και στο κοινό όμως. Θα περάσει και στο κοινό. Ναι, μην ξεχνάτε ότι μεγάλοι μόδιστροι είδανε τους κύονες όπως είναι, έτσι, και είτε τον ιωνικό ρυθμό, είτε τον δωρικό, αλλά και τον πλουμιστό, τον κορινθιακό με τα γκάθια και όλα αυτά, και σχεδιάσαν χορέματα. Δεν σου θυμίζω αρχαία Ελληνίδα. Συγγνώμη δηλαδή. Εννοώ και κάτι πιο, πώς το λένε, που να παραπέμπει ακριβώς. Κατάλαβες τι λέω, ναι. Δεν μιλάω για το στυλ, μιλάω να δει τον κύωνα και να κάνει φόρεμα. Λιτά όλα. Ναι. Έχουμε ξεχάσει πως η μαγεία είναι στην απλότητα. Ακριβώς. Η μαγεία είναι στην απλότητα. Αυτό ακριβώς. Αυτό να πω τώρα που λέει, η τελευταία φορά που είχα γραφευτεί και ήμουν παρόν, γιατί βολευόμασταν λένε στο εξωτερικό και δεν βρισκόμαστε εκεί. Με βράβευσε ο κύριος Δημήτρης Κολάτος. Και αυτό που είπε ήταν αυτό το πράγμα πάνω στο έδρανο. Επειδή ήταν άλλες παραγωγές με εμείς, είμαστε low budget καταστάσεις, με budget με αυτά και τελικά πήρα από το σκηνοθεσίας απέναντι σε όλοι που δεν θέλω, τρέπομαι να πω και τα ονόματά τους. Και γυρνάει ο κύριος Κολάτος και λέει το εξής. Για άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι ο κόσμος θέλει το απλό, παιδιά. Έτσι. Αυτό μπορεί να καταλάβει, αυτό το γεμίζει. Να ευχηθούμε να ταξιδέψει σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Να βραβευτεί και να μην βραβευτεί. Να πούμε ότι είναι σημαντικό ότι το βραβείο είναι στα κορίτσια, στις γυναίκες που έχουν κακοποιηθεί και είναι ένα μεγάλο δώρο και βάλσαμο στις ψυχές τους. Το είναι το πιο σημαντικό αυτό. Και το μήνυμα το λόγο, συγγνώμη, μου σας δίνω το λόγο μου, θα ταξιδέψει. Καταρχήν θα κάνει πρεμιέρα, εκτός ότι θα κάνει πρεμιέρα στο κανάλι της Μαριάννας, θα κάνει πρεμιέρα στο κανάλι του Δημήτρη, θα κάνει πρεμιέρα στο κανάλι μου και στην Αυστρία, το κανάλι μου,
Μόλις γίνει πρεμιέρα στο κανάλι μου, θα γίνει κατευθείαν και στην αυστριακή τηλεόραση στο Klagenfurt. Ό,τι ανεβάζει στο κανάλι μου, γίνεται επίσημη πρεμιέρα και στο Klagenfurt. Πάρα πολύ στην αυστριακή τηλεόραση. Τέλεια. Και σαν τελευταίο, όσο αφορά το καλλιτεχνικό μέρος, οι δύο κυρίες αυτές, όπως είναι τοποθετημένες, ουσιαστικά εκφράζουν την ψυχή την πονεμένη που δεν μιλάει και κάθεται κάτω και εν μέσω φαντασίας θέλει να ξεσπάσει και να πει όλα αυτά που λένε αυτές οι δύο κυρίες. Αυτό είναι και άλλες που μας βοηθήσανε κυρίες ηθοποιοί, παίζοντας τους ρόλους και οι δύο αυτές πλαισιώσαν τις δύο Αυτές που σκέφτομαι εγώ ως γυναίκες και τις φωνές μου. Όπου ουσιαστικά είναι αυτό το πράγμα, η πονεμένη ψυχή που δεν έχει τρόπο να μιλήσει. Είναι όλες μουκές, δεν μιλάνε, δεν μπορούν να μιλήσουν. Και γίνονται φωνές τους. Και αυτό μακάρι να γίνει στην πραγματικότητα. Ακριβώς, ναι. Να τους πάρουν αφορμή κορίτσια να μιλήσουν δημόσια, έτσι, φωνή περισσότερο. Εγώ θέλω να πω ότι πέρα από το ότι είναι ένα μήνυμα για όλες τις γυναίκες, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω, αλλά σήμερα στέλνω ένα μήνυμα στη μητέρα μου, γιατί είναι 8 χρόνια που έφυγε. Και είναι σημαδιακή ημέρα, 12 του μήνα. Αυτά, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλοτάξτε και συγχαρητήρια ειλικρινά από καρδιάς. Να είστε καλά. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Κάπα Ιωάννου και θέλω να πω δύο λόγια για το τραγούδι «Ονόματα γυναικεία» που έγραψε το στίχο η Μαριάννα Καστανία και το ερμηνεύει κιόλας με την καταξιωμένη ερμηνεύτρια την Νάντια Καραγιάννη που της κάνει δεύτερη φωνή. Τη μουσική έχει γράψει ο πραγματικά εξαιρετικός τραγουδοποιός ο Δημήτρης Γαϊτάνης και θα ήθελα κυρίως να σταθώ στον Γαϊτάνη διότι πρόκειται για έναν άνθρωπο, έναν τραγουδοποιό ο οποίος δεν έχει την τύχη και την θέση που του αξίζει. Πρόκειται για έναν ταλαντούχο άνθρωπο, έναν πρικισμένο άνθρωπο, πολύ ιδιαίτερο, μοναδικό δημιουργό θα έλεγα, όπου τίποτα κατά την άποψή μου δεν έχει να ζηλέψει από τον παλαιότερο Νικόλα Άσιμο. Λοιπόν, εκείνα τα χρόνια ήταν τέτοιες συνθήκες που ο Νικόλας Άσιμος μπόρεσε να γίνει γνωστός στο ευρύτερο κοινό, το ελληνικό, να ξεχωρίσει με τη βοήθεια του Βασίλη Παπακοσταντίνου, της Χαρούλας Αλεξίου, γενικά της Μήνος της δισκογραφικής. Σήμερα δεν υπάρχουν δισκογραφικές με αυτή την έννοια και με αυτό το ρόλο. Ο Δημήτρης Γαϊτάνης παλεύει μόνος του, είναι ίσως ο μόνος και τόσο αξιόλογος μουσικός του δρόμου που ξέρω στην Ελλάδα, που το κάνει συνειδητά, φιλότιμα και με αφιέρωση, με αφοσίωση και πολύ υπεύθυνα ας πούμε αυτό σαν επάγγελμα και ταυτόχρονα γράφει τα τόσο ιδιαίτερα και όμορφα τραγούδια του. Θέλω να του ευχηθώ από την καρδιά μου να μπορέσει να βρει το δρόμο του, να βρει βήμα και να ακουστεί η τόσο ιδιαίτερη φωνή του και η τόσο ιδιαίτερη συνθετική του άποψη, μουσική. Για την Νάντια Καραγιάννη, τι να πω, έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν, την εκτιμώ βαθύτατα, πρόκειται για μια πραγματικά εξαιρετική ερμηνεύτρια του έντεχνου, του λαϊκού, του παραδοσιακού, πραγματικά μοναδική, πραγματικά. Καλή επιτυχία σε όλους και να πω ότι τέτοιες προσπάθειες πραγματικά χρειάζονται για να αναδείξουν το θέμα των ημερών που τόσο πολύ καίει την ελληνική κοινωνία, δηλαδή την κακοποίηση των γυναικών. Είναι ένα ζήτημα για το οποίο όλοι μας έχουμε ευθύνη. Εγώ προσωπικά λατρεύω τις γυναίκες και πιστεύω ότι δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό το πράγμα, αλλά αφού συμβαίνει, καλώς ήρθε στην επιφάνεια, καλώς έπεσαν τα φώτα πάνω στο φαινόμενο για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί και να λυθεί κάθε σκοτεινό του σημείο
και επιτέλους να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε και να πάμε παραπέρα. Η γυναίκα είναι απαραίτητη και για την κοινωνία μας και για την ανθρωπότητα και για μας τους ίδιους. Πολύ περισσότερο για μένα προσωπικά. Καλή επιτυχία σε όλους.